Κάθε μέρα, αγαπητοί μου φίλοι, θα σας έχουμε ρεπορτάζ από την λαμπερή, φωταγωγημένη και πανέμορφη εορταστική μας αγορά. Όμως, φτάνοντας τώρα δειλά-δειλά στο τέλος της εκπομπής και αφήνοντας ένα ακόμη ρεπορτάζ έξω για αύριο, μαζί με ό,τι καινούριο δημιουργήσουμε και έχουμε απόψε, θέλω να πάμε σε ένα πανέμορφο χώρο, είναι το Creations and Gifts, είναι της Ανδριάνας και του Νικόλα Κλειδωμίτη, στους ποταμούς, ένας πανέμορφος χώρος δίπλα εκεί στα φωτιστικά Κλειδωμίτη, όπου θα βρείτε πρωτότυπα δώρα, πανέμορφα, ό,τι πρέπει δηλαδή για την περίοδο που διανύουμε, για τις εορταστικές σας αγορές. Εμείς βρεθήκαμε εκεί, καταγράψαμε, δώσαμε και πήραμε ευχές με την γλυκιά μας Ανδριάνα, και πάμε να δούμε το σχετικό αμέσως τώρα ρεπορτάζ, ενώ ανανεώνουμε για αύριο το ραντεβού μας, που θα έχουμε φυσικά και σύνδεση με το ραδιόφωνο του Darwin και συνεντεύξεις και νέα ρεπορτάζ, πάντα με σεβασμό και αγάπη για όλους εσάς. Πάμε λοιπόν τώρα εκεί στους ποταμούς, στο πανέμορφο χώρο Creations and Gifts, και εμείς ανανεώνουμε για αύριο το τηλεοπτικό μας ραντεβού. Καλή δημιουργική συνέχεια σε όλους και χρόνια πολλά στις Ανούλες. Στολισμένα τα εμπορικά μας καταστήματα, πανέμορφα για τις Άγιες ημέρες των γιορτών. Πάμε να γνωρίσουμε ακόμη έναν όμορφο χώρο. Μας αρέσει να κοιτάμε και να βρίσκουμε κάτι το διαφορετικό. Το κατάστημα λοιπόν εδώ, Ανικολάου παράλληλα Κλειδωμίτη, έχει υπέροχα πράγματα που θα μπούμε για να τα γνωρίσουμε. Η μία πλευρά γεμάτη με αγιογραφίες. Εδώ τώρα υπάρχει μια περίεργη τεχνοτροπία, η οποία βέβαια για όλους εσάς που σας ενδιαφέρει να δείτε κάτι που θέλετε να πάρετε για μια γιορτή, ονομαστική κτλ, δεν έχετε παρά να ρωτήσετε. Είναι ένα είδος δεκουπάζ που νομίζω είναι πολύ γνωστό, το έχουμε δει και σε πολλές εκπομπές που δείχνουν είτε με πακέτα δώρων, είτε πάνω σε τέτοιες καταστάσεις που πρέπει να ολοκληρωθούν. Δίνουν μια άλλη διάσταση, όμως είναι όμορφο γιατί θυμίζει κάτι παλαιό. Ο Άγιος Σάββας, έτσι, ό,τι ακριβώς θέλετε, η Παναγία, οι Αρχάγγελοι και όλοι οι Άγιοι. Μπορείτε να έρθετε να ρωτήσετε και να το βρείτε και σε μικρή μορφή, με πολύ πιο ελκυστικές τιμές. Κάθε χώρος έχει κάτι το διαφορετικό και μας αρέσει πάρα πολύ αυτό. Σκαμνάκια άλλης εποχής. Κοιτάξτε το τραπέζι πώς μπορεί να μεταμορφωθεί και να γίνει δημιουργικό για να παίξει κανείς το σκάκι, την τάμα κτλ. Κοιτάξτε δίπλα τα σκαμνάκια τα οποία έχουν ζωγραφιστεί όμως. Και σίγουρα μπορεί ο καθένας να επιλέξει τι θέλει να έχει σαν ζωγραφιά. Οι κουμπαράδες σε μικρότερα και μεγαλύτερα κομμάτια, ελιές, δώρα, ρόδια τυχερά, πανέμορφα είδη, τα οποία μπορείτε να δείτε σε μεγάλη ποικιλία. Και φυσικά, εδώ, πώς μπορεί να δημιουργήσει κανείς με το ξύλο. Πάρα πολύ ωραίες δημιουργίες, σε αυτό το ακανόνιστο σχήμα, που όμως έχει ένα υπέροχο τελικό αποτέλεσμα και εδώ με τον ωραίο φωτισμό φαίνεται ακόμη καλύτερα. Νησί είμαστε άλλωστε και σίγουρα στα καταστήματά μας περιμένει κανείς ότι θα δει τέτοιες εικόνες που είναι πέρα από τα συνηθισμένα. Χρυσά ρόδια, ο Άγιος Σάββας και πάρα πολλά άλλα αντικείμενα εύχριστα, δημιουργικά για τους χώρους μας, για το κρασί και όχι μόνο. Κοιτάξτε και εδώ κάτι το διαφορετικό για τα μπουκάλια σας. Είναι ένας μικρός λειτουργικός όμως χώρος που ψηλά βλέπουμε και τη ζυγαριά που μας θυμίζει κάτι από τα περασμένα, την οκά συνήθως, έτσι, των παιδικών μας χρόνων. Χαίρομαι γιατί έτσι δίνεται η δυνατότητα σε όλους εμάς να δούμε κάτι το οποίο δεν βλέπουμε συχνά στα καταστήματα, κάτι το διαφορετικό. Το κομπολόι, τα ρόδια πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφα και μπορεί κανείς να βρει σε ασήμι, σε χρυσό, σε κόκκινο, ό,τι του αρέσει. Κοιτάξτε και άλλα αντικείμενα και χειροποίητες εικόνες πανέμορφες του Αρχαγγέλου, η Παναγιά εδώ κάτω. Την καθαρότητα των προσώπων, προσέξτε. Πολύ ωραία αντικείμενα.
Και για την είσοδο του σπιτιού σας ή για την κρεβατοκάμαρα, κάτι πέρα από τα συνηθισμένα, όπως είπαμε. Τεχνοτροπίες αλλιώτικες, αλλά μας αρέσει πολύ. Ελάτε λοιπόν εδώ στους ποταμούς να δείτε το χώρο εδώ του κυρίου Κλειδωμίτη και με καθρέφτες. Κοιτάξτε εδώ το δέντρο, κοιτάξτε την ελιά, τι όμορφο που είναι, πανέμορφο. Λοιπόν, απέναντι από το χώρο των μαχητών, εδώ αγαπητοί μου φίλοι στους ποταμούς, θα βρείτε το συγκεκριμένο χώρο και το συγκεκριμένο κατάστημα και μια πολύ γλυκιά κυρία να σας υποδεχτεί. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά. Καλές γιορτές. Με υγεία σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.